Ονομάζομαι Μητσιός Βασίλης, είμαι σύμβουλος ευρωπαϊκών προγραμμάτων και στο έργο The Playful Paradigm, το οποίο φορέας υλοποίηση ήταν ο Δήμος Λαρισαίων, ήμουνα εξωτερικός συνεργάτης. Το συγκεκριμένο έργο συγχρηματοδοτήθηκε από το ευρωπαϊκό πρόγραμμα URPACT, το οποίο ανήκει στα λεγόμενα προγράμματα του Ευρωπαϊκού Ταμείου Περιφερειακής Ανάπτυξης, του ΕΤΠΑ, και ανήκει στην ευρύτερη οικογένεια των Transfer Networks και αφορούσε τη μεταφορά μιας καλής πρακτικής από την πόλη του Ούντινε της Ιταλίας σε ένα δίκτυο πόλεων στην Ευρώπη, ανάμεσα αυτούς και στη Λάρισα, που μεταφέρθηκε αυτή η καλή πρακτική, κομμάτι αυτής της καλής πρακτικής, όπως αυτή βραβεύτηκε και διαμορφώθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Αυτή η καλή πρακτική αφορούσε μια πρόκληση που είχε να αντιμετωπίσει η πόλη του Ούντινε και βρήκαν πολλά κοινά σημεία. Είχε παρατηρηθεί από την πόλη ότι είχαν πολύ αυξημένα ποσοστά ατόμων που είναι θυσμένα στο τζόγο. Οπότε, για να αντιμετωπίσουν αυτό το κοινωνικό φαινόμενο ως επιτοπλίστων, ξεκίνησε μια σειρά από δράσεις που προσπάθησαν να κάνουν την πόλη, ας το πούμε, λίγο πιο παιχνιδιάρικη, δηλαδή μέσα από μια σειρά δραστηριοτήτων, ώστε και να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα, αλλά και εν γέννη να φέρουν πιο κοντά κοινωνικές ομάδες με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Στις πρώτες κουβέντες που κάναμε με την πόλη του Ούντινε, ανακαλύψαμε ότι πολλές από αυτές τις δράσεις, ασχέτως αν δεν αντιμετωπίζει η πόλη της Λάρισσας αντίστοιχο πρόβλημα με τον τζόγο, γίνονται πάρα πολλές δράσεις που αφορούν διάφορες ηλικιακές ομάδες ή διάφορες κοινωνικές ομάδες, μπορώ να σας πω και περισσότερες από την ίδια την πόλη του Ούντινε. Οπότε η πρόκληση την οποία κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν αφενός να συγκεντρώσουμε όλες αυτές τις δράσεις και να τις παρουσιάσουμε στους πολίτες της Λάρισσας. Μέσα από αυτές τις δράσεις εντοπίσαμε αυτές που θα μπορούσαν, από τις δράσεις που ανέπτυξε η πόλη του Ούντινε, να μεταφέρουμε στην πόλη της Λάρισσας και θα ήταν έτσι και πιο εύπεπτες και θα μπορούσαν να υλοποιηθούν. Και με αυτόν τον τρόπο επιλέξαμε αφενός να δημιουργήσουμε μια βιβλιοθήκη παιχνιδιών, η οποία δημιουργήθηκε εντός της Δημοτικής Βιβλιοθήκης. Υπάρχει δηλαδή ειδικά διαμορφωμένος χώρος όπου μπορεί οποιοδήποτε να πάει να δανειστεί κάποιο επιτραπέζιο παιχνίδι δωρεάν. Και επίσης δημιουργήσαμε και ένα καλεντάρι δράσεων, όπου κάθε φορέας, είτε είναι ο Δήμος ο ίδιος, είτε είναι δημόσιος φορέας, είτε ιδιωτικός φορέας, θα μπορούσε να ανεβάζει εκεί πέρα τη δραστηριότητα που διοργανώνει και να την κάνει έτσι και πιο γνωστή, και με αυτή τη δυνατότητα ο κάθε πολίτης να μπορεί να επιλέγει πώς να περάσει την ημέρα, το απόγευμά του, το Σαββατοκύριακό του, με την οικογένειά του, μόνος του κτλ. Αυτά ήταν τα δύο κομμάτια της καλής πρακτικής τα οποία μεταφέραμε στο Δήμο. Κοιτάξτε, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα η οποία λέει ότι η υλοποίηση του έργου ως επιτοπλίστων πραγματοποιήθηκε μέσω COVID, μέσω του lockdown. Οπότε, σαφέστατα δεν μπορέσαμε να δώσουμε την πραγματική διάσταση την οποία θέλαμε. Παρ' όλα αυτά, αγκαλιάστηκε σίγουρα σαν πρωτοβουλία από πολλούς ιδιώτες, γιατί ξεκινήσαμε μια καμπάνια, γιατί ως γνωστόν ο κάθε Δήμος, ο κάθε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου δεν δύναται να αγοράσει, παραδείγματος χάρη, παιχνίδια και να τα παραχωρεί δωρεάν. Οπότε κάναμε μια καμπάνια σε βιβλιοπωλεία, σε παιχνιδάδικα της πόλης που θέλουν να συνεισφέρουν σαν δωρεά, και υπήρξε πάλι πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Πάνω από 30 τοπικές επιχειρήσεις ανταποκρίθηκαν δίνοντας παιχνίδια, προσφέροντας παιχνίδια. Και σε δεύτερο επίπεδο, το καλεντάρι, για όσο διαρκούσε το έργο και λίγο μετά και το lockdown, είχε μεγάλη ανταπόκριση από φορείς. Θεωρώ ότι ήταν μια πετυχημένη καλή πρακτική, η οποία την διαφήμισε και ο Δήμος και σε άλλες πόλεις ελληνικές, και είχε μεγάλη επίχυση λόγω των απλών κινήσεων που κάναμε για να μεταφέρουμε αυτή την καλή πρακτική στην Ελλάδα. Στα πλαίσια του προγράμματος πραγματοποιήθηκαν και συναντήσεις τοπικής ομάδας δράσης, 12 αν θυμάμαι καλά στο σύνολο διάρκειας του έργου. Δυστυχώς οι περισσότερες πραγματοποιήθηκαν λόγω του lockdown διαδικτυακά.
Παρ' όλα αυτά υπήρχε δυνατότητα συμμετοχής είτε φορέων, είτε ιδιωτών, είτε απλών πολιτών να συμμετάσχουν, να πούν την άποψή τους, να ακούσουν τι γίνεται στο έργο, τι κάνουν, να τους δείξουμε τι κάνουν άλλες πόλεις και μαζί να σχεδιάσουμε τις επόμενες κινήσεις. Κοιτάξτε, και νομίζω και μόνο το παράδειγμα αυτό που όλοι λέμε, αλλά δεν ξέρω πόσοι το αντιλαμβανόμαστε, του λεγόμενου ΕΣΠΑ, είναι ότι το ΕΣΠΑ τι είναι χρήματα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και χρήματα της Ελλάδος. Χάρη στο ΕΣΠΑ είναι το κυρίως χρηματοδοτικό εργαλείο το οποίο βοηθάει στην ανάπτυξη μιας χώρας. Ο COVID και όλες οι δυσκολίες τις οποίες είχαμε αντιμετωπίσει μέσω οικονομικής κρίσης, με φυσικές καταστροφές, δημιούργησαν και άλλα επιπλέον χρηματοδοτικά εργαλεία και συνέργειες, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης, που πάλι προέρχονται από είναι χρήματα από τα ίδια διαρθρωτικά ταμεία, το οποίο σημαίνει ότι χάρη σε αυτά τα χρήματα, χάρη σε αυτές τις πηγές χρηματοδότησης, έχουμε τη δυνατότητα να εξελισσόμαστε σαν χώρα, να προχωράμε, να αντιμετωπίζουμε καταστάσεις με λιγότερο ή περισσότερο επιτυχία και να μπορούμε να είμαστε όσο γίνεται ισότιμο μέλος με άλλα ευρωπαϊκά κράτη. Θεωρώ ότι τα διαρθρωτικά ταμεία, η πολιτική συνοχής και γενικά η παρουσία μας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρωζώνης μόνο θετικά μπορεί να προσφέρει στη χώρα μας.